Μητσόπολο. Έλα ρε. Καλά ρε. Με είπες να μην θα πας να δεις Ντεμέκ το Λούβρο. Με φαίνεται εσύ πήγες εκεί στα Μελέν Ρούζ και μας πουλάς τρέλα. Ποια μου λένε ρε. Λούντον. Μελέν, τι Αθηναίοι είμαστε. Να έδωσα εδώ 2 ευρώ στο Ζαν Πιέρ, τραβάει αυτός τώρα. Έχω Κοσμοτέ όμως, μη μασάς, έχω τα λεπτά τα ίδια που έχω στην Ελλάδα. Καλά είναι. Καλός είναι ρε φίλε. Καλός είναι, αλλά άμα ήταν και λευκός, ακόμη καλύτερα. Άντε, μάστα κι άλλα, να κάνουμε μια βόλτα. Άντε. Μοναμή μερσί μποκού, ατού τα λέρ, φτάνει. Το κολοκοτρώνεις ρε μαλάκα, δεν σε δω, τρελαθούμε τελείως. Ό,τι και έχουμε δικό μας, μας έρχονται και μας το παίρνουν ρε μαλάκα και τα βάζουν μετά Ντεμέκ, τα πουλάνε ότι είναι δικά τους. Η καμάρα ρε μαλάκα. Μας κλέψανε την καμάρα ρε μαλάκα, τρελαθούμε τελείως, δεν σε δω. Κοίτα εδώ, δεν είναι ολόιδια. Κλέφτες, ψιλομύτιδες, απ' όλα αυτοί οι Γάλλοι μας τρελάνουνε μια μέρα, τρελαθούμε. Οι κυρίες πόσο φαίνονται εδώ δίπλα, καλές, κάνουμε ένα ντου.